πάντοτε βρήκαμε, είτε μέσα στο κοινοβούλιο, είτε στο δρόμο του αγώνα, είτε σε κάθε προσπάθεια, σταθερό συμπαραστάτη το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Και αυτό νομίζω ότι το καταμαρτυρούν όλα τα σωματεία, όλα τα συνδικάτα, ανεξάρτητα και των ιδιαίτερων και ξεχωριστών απόψεων των οποίων έρχουν και τοποθετούνται. Καλωσορίζουμε σε μια Κέρκυρα η οποία έχει χαρακτηριστεί ως ναυαρχίδα του τουρισμού, έχει χαρακτηριστεί ως Κέρκυρα της Χλυδής, έχει χαρακτηριστεί ως περιοχή στην οποία, η οποία, εν πάση περιπτώσει, υποδέχεται πλουσίους, υποδέχεται μεγάλες προσωπικότητες κτλ. Και λόγω της ομορφιάς της, και δημιουργείται και μία εντύπωση ότι στην περιοχή αυτή ζουν και βιώνουν πλούσιοι άνθρωποι, μια Κέρκυρα που πράγματι όλα αυτά συμβαίνουν σε ό,τι αφορά τη δράση των μεγάλων πολυεθνικών, κυρίως του τουρισμού και όχι μόνο, μια Κέρκυρα που πράγματι είναι πόλος έλξης για πολλούς και πραγματικά και ισχυρούς κτλ. Πλην όμως μια Κέρκυρα η οποία έχει μια εργατική τάξη που στενάζει, μια εργατική τάξη που δεν δουλεύει όλο τον χρόνο, μια εργατική τάξη που εργάζεται ελάχιστους μήνες με απαράδεκτες συνθήκες εργασίας, με πενιχρά εισοδήματα, και βεβαίως και οι υπόλοιποι μικροεπαγγελματίες, αυτοαπασχολούμενοι, μια διαλυμένη φτωχομεσαία αγροτιά από την επίθεση που έχει φάει από την κοινή αγροτική πολιτική, έχουν δημιουργήσει ένα τοπίο που δεν είναι αυτό το οποίο ορισμένοι προσπαθούν να δείξουν για την Κέρκυρα. Πιο συγκεκριμένα, στην Κέρκυρα υπάρχει μία παγιωμένη ανεργία περίπου 3.000 ανθρώπων τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο δηλαδή που στην Κέρκυρα όλα είναι στο φουλ, υπάρχουν 3.000 μόνιμοι άνθρωποι, συν περίπου 1.000 που είναι εποχιακοί και προέρχονται από τον εκπαιδευτικό χώρο κτλ. Φέτος προσθέθηκαν άλλες 2.000. Τον Αύγουστο ήταν 6.000 οι άνεργοι στην Κέρκυρα. Και αυτές οι 2.000 εκτιμάμε ότι προσθέθηκαν από τον κόσμο του επισητισμού τουρισμού, από επιχειρήσεις οι οποίες είτε δεν άνοιξαν, είτε δεν προσέλαβαν το σύνολο των εργαζομένων που εργαζόταν τα προηγούμενα χρόνια, το 2019 και τα λοιπά, πριν την υγειονομική κρίση. Την ίδια ώρα όμως, από τις 20 Ιουλίου και μετά, στην Κέρκυρα υπήρξε ρεκόρ τουριστικής κίνησης για την αντίστοιχη περίοδο σε σχέση με το 2019, που ήταν το μεγαλύτερο ρεκόρ. Αυτό το ρεκόρ λοιπόν κλείθηκε μέσα στα ξενοδοχεία και στις άλλες τουριστικές επιχειρήσεις να το περάσει πάνω από την πλάτη του, από τα πόδια του, από τη μέση του, από τα χέρια του, το εργατικό δυναμικό, το οποίο ήταν μειωμένο και περιορισμένο, το οποίο προσελήφθη το Μάιο και τον Ιούνιο με τα προβλήματα που υπήρχαν τότε πραγματικά στην τουριστική κίνηση, αλλά παρέμεινε και για Αύγουστο και Σεπτέμβρη και Οκτώβρη ο ίδιος αριθμός εργατικού δυναμικού, για να βγάλει διπλή και τριπλή δουλειά και να κερδοφορούν χωρίς μέτρα προστασίας. Τρεχάτε ποδαράκια μου, να το πω έτσι. Λοιπόν, πού να μιλάμε για μέτρα προστασίας όταν ο εργοδότης θέλει εκεί να κερδοφορήσει και βρίσκει την ευκαιρία του. Λοιπόν, μέσα σε μια τέτοια κατάσταση μετράνε οι εργαζόμενοι στον τουρισμό τις πληγές τους. Και δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι στον τουρισμό. Είναι και οι εργαζόμενοι στο εμπόριο, είναι και οι εργαζόμενοι που λειτουργούν σε επιχειρήσεις που είναι υποστηρικτικές της τουριστικής οικονομίας. Θα πει και ο Σπύρος που είναι στον κλάδο των ιδιωτικών υπαλλήλων στη συνέχεια. Λοιπόν, και οι άλλοι συνάδελφοι,
είναι εργαζόμενοι οι οποίοι δουλεύουν σαν στις μεταφορές, στα κτέλ, ταξί, έχουμε εδώ συνάδελφους, οδηγοί τουριστικών λεωφορείων, όπου έχουν βάση το 13ωρο, με σύμβαση που υπογράψανε από 13 ώρες και πάνω, το οποίο γίνεται 20ωρο πάνω στο τιμόνι κτλ. Με μεγάλους κινδύνους, αλλά και όλοι αυτοί οι εργαζόμενοι στο εμπόριο που μεταφέρουν τα εμπορεύματα ως οδηγοί και όχι μόνο, που δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ στην κυριολεξία. Ο τοπικός εδώ πληθυσμός της Κέρκυρας ουσιαστικά ζει κατά από την ανέχεια, προσπαθεί 6 μήνες με εντατικότητα τους ρυθμούς να βγάλει τα προστοζήν που δεν φτάνουν και την ίδια ώρα είναι στο χειρότερο επίπεδο όλες οι κοινωνικές και δημόσιες υποδομές. Δηλαδή, εκπαίδευση. Η παράγκα της εκπαίδευσης στην Κέρκυρα, η πιο χειρότερη κατάσταση από παντού. Υγεία ή από τα ίδια. Μετανάστες στα Γιάννενα. Είμαστε στην καλύτερη περίπτωση για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα υγείας. Πρόνοια. Τα πάντα. Πολιτισμός, αθλητισμός. Ερείπιο είναι το αθλητικό κέντρο της Κέρκυρας. Όλα αυτά αναγκάζεται ο εργαζόμενος, ο μικροεπαγγελματίας, ο αυτοαπασχολούμενος, να τα πληρώνει, να τα χρυσοπληρώνει και να μην τα έχει. Και να μπαίνουν και πρόσθετα χαράτσια, όποιος κάθε μέρα του ξυπνάει μια ιδέα. Για παράδειγμα, ανακαινίστηκε το ναυσιθώριο στα Λύκια, ένα αθλητικό εκεί, εν πάση περιπτώσει, μια αθλητική εγκατάσταση, ήρθε ο Δήμος και έβαλε χαράτσι. Λοιπόν, αυτή ακριβώς είναι η κατάσταση έτσι που διαμορφώνεται, αλλά και οι άλλες υποδομές. Οδοποιία, τσακίζουμε κάθε μέρα τα αυτοκίνητά μας. Κάθε μέρα. Ένα καθημερινό έξοδο. Αντιπλημμυρικά, μην το συζητάμε, είναι γνωστά. Αντιπλημμυρική προστασία, τα πάντα. Δεν θα επεκταθώ εκεί πέρα, όμως αυτός που την πληρώνει τελικώς είναι η εργατική τάξη και γι' αυτό τα βάζουμε με ιδιαίτερη ένταση, διότι αυτός ο οποίος έχει λεφτά θα πάει και στις ψηλές κορφές να φτιάξει βίλες, θα πάει και στα σημεία που είναι προστατευμένα, λοιπόν θα φτιάξει μια σχετική υποδομή ακόμα και με ιδιωτική παρέμβαση. Ο εργαζόμενος, ο άνεργος θα βρεθεί στα χαμηλά, θα βρεθεί δίπλα από τα ποτάμια, θα βρεθεί δίπλα σε δάση που μπορεί να καίγεται κτλ. Κτλ. Λοιπόν, αυτή δυστυχώς είναι η κατάσταση και δυστυχώς οξύνεται ακόμα περισσότερο. Τώρα, ενώ διαμορφώθηκε μία έντονη αρνητική κατάσταση στον τουρισμό φέτος με εντατικοποίηση της δουλειάς, με κερδοφορία για τους λίγους, τα εισοδήματα των εργαζομένων υποβαθμίστηκαν και αυτά. Έχουμε ακόμα επιχειρήσεις οι οποίες οφείλουν τα δεδουλευμένα. Έχουμε φτάσει στον Νοέμβρη και από κάποιες υπάρχουν ακόμη απλήρωτα. Και βεβαίως ήρθε και η κυβέρνηση με τον νόμο Χατζηδάκη και έδωσε την δυνατότητα, την άδεια και το επίδομα που παίρνουν οι εποχιακοί σε χρήμα, γιατί δεν την παίρνουν μέσα στην τουριστική περίοδο, να μπορεί να την δίνει μέχρι τον Ιούνιο τον επόμενο εργοδότης. Είναι μια καινούργια κατάσταση όπου βρίσκουν οι εποχιακοί του τουρισμού φέτος μετά τον νόμο Χατζηδάκη. Ο οποίος νόμος Χατζηδάκη έχει ουσιαστικά δώσει αέρα στα πανιά της εργοδοσίας, ούτως ώστε να διαλύονται ωράρια, να διαλύονται συνθήκες εργασίας, δικαιώματα κτλ. Αυτά είναι γνωστά. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση η οποία γενικά διαμορφώνεται σε αυτό το παραδεισένιο τόπο που λέγεται Κέρκυρα, που κάθε άλλο παρά παραδεισένιος είναι για την εργατική τάξη, που μεγάλο μέρος της νέα παιδιά, επιστήμονες, αναγκάζονται να μεταναστεύουν στο εξωτερικό, να φεύγουν όσοι μπορούν και όσοι βρίσκουν διέξοδο και να φεύγουν από αυτό τον ευλογημένο πραγματικά τόπο, διότι δεν μπορούν πραγματικά να αντιμετωπίσουν τις σύγχρονες ανάγκες τους.